Αρχικά εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της Πτολεμαΐδας που μας κάλεσε εδώ και όλη την αρχή που συντέλεσε στο να γίνει αυτή η εκδήλωση. Ήταν μεγάλη χαρά για μας να έρθουμε εδώ, να μεταδώσουμε και εμείς με όποιο τρόπο μπορούμε την εμπειρία μας στην επαρχία. Σύντομα λοιπόν, γιατί περνάει ο χρόνος, να πω ότι εγώ εμφάνισα διαβήτη στα 13 και το πώς άρχισα να λέω στον κόσμο ότι έχω διαβήτη, θα σας πω κάτι πολύ απλό, ότι μετά από 19 χρόνια αυτό που πήρα από το διαβήτη ήταν η κοινωνικοποίηση, ήταν το να προσφέρω μέσω του εθελοντισμού στον κόσμο που έχει πραγματικά ανάγκη, που ήταν άλλοι συνανθρωποί μου που είχαν διαβήτη. Άρα δεν χρειάστηκε ποτέ να βάλω ένα πρόγραμμα, να πω θα πω σε αυτόν, δεν θα πω στον άλλον, γιατί όλο αυτό βγήκε μέσω του ότι βγήκα εγώ μπροστά, βοηθώντας τον συνάνθρωπο που αντιμετώπισε και αυτός διαβήτη, να πούμε και οι δύο ότι ναι, όντως έχουμε διαβήτη, είμαστε καλά, μας βλέπετε εδώ και προχωράμε. Γενικότερα ο διαβήτης δεν στάθηκε εμπόδιο. Σπούδασα πολιτικός μηχανικός. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι αρκετά δυναμικά με ελεύθερο επάγγελμα. Προχώρησα στη ζωή μου, πρόκειται τον Αύγουστο να παντρευτώ. Όλα στη ζωή μου τα έχω δει ως δώρο. Και αυτό που έλεγα σε μια κυρία στο Πούλμαν, επειδή το δώρο είναι πάντα ευχάριστο για έναν άνθρωπο που το προσφέρουμε, αφού και ο Θεός μας πρόσφερε αυτό το πράγμα που λέγεται διαβήτης, εγώ το παίρνω ως δώρο. Το έχω πάντα δίπλα μου, το προσέχω και εύχομαι κάθε εμπόδιο στη ζωή μου να είναι κάτι σαν το διαβήτη. Έτσι, ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Θα ήθελα τώρα την κυρία Χαρίση. Καλησπέρα. Εγώ έχω διαβήτη από τα 11 μου, τα τελευταία 13 χρόνια, το περισσότερο από το μισό της ζωής μου. Προέρχομαι από μια επαρχιακή πόλη όπως είναι η Πτολεμαΐδα, προέρχομαι από το Βόλο. Ήρθα μέσω του συλλόγου της ΠΕΑΝ. Εγώ θέλω να μιλήσω περισσότερο για το κομμάτι το κοινωνικό, τον τρόπο που αντιμετωπίζονται τα παιδιά στο σχολείο για το πρόβλημά τους, σε πολύ μεγάλα εισαγωγικά θα το βάλω. Εγώ προσωπικά δεν αντιμετώπισα κανένα πρόβλημα από κανέναν άνθρωπο στο Βόλο, όσο μικρή κοινωνία και να είναι, όσο δύσκολο και να είναι να μεγαλώνει σε μια μικρή κοινωνία, λόγω του κοινωνικού ρατσισμού. Δεν αντιμετώπισα κανένα πρόβλημα στο σχολείο, κανένα πρόβλημα στο κοινωνικό μου περίγυρο, κανένα πρόβλημα στο συγγενικό μου περίγυρο, γενικότερα κανένα πρόβλημα. Γιατί θεωρώ ότι ήμουν τυχερή. Πραγματικά θεωρώ ότι ήμουν τυχερή. Γιατί είδα άτομα στο σχολείο μου να έχουν την ίδια πάθηση με μένα και να θέλουν να μου κλείσουν το στόμα. Να μην το πω κάπου παραέξω. Να μην το πάθει κάποιος παραπάνω. Γιατί το αντιμετωπίζαν ως ταμπού. Τουλάχιστον το 1997 μέχρι το 2000 που ήμουν στο γυμνάσιο. Θέλω να μιλήσω περισσότερο, να δώσω βάση στο ρόλο που παίζουν οι σύλλογοι στην επαρχία. Το ρόλο που παίζουν, όχι όλοι οι σύλλογοι στην επαρχία, γιατί ο δικός μου σύλλογος από τον οποίο προέρχομαι, δεν ξέρω αν γνωρίζετε για το Σύλλογο Βόλου, δεν κάνει κινήσεις να βρεθούν τα παιδιά να μιλήσουν. Τα παιδιά, οι νέοι. Θεωρώ πως δεν μπορεί ούτε η μαμά μου, ούτε ο μπαμπάς μου να εκφράσει αυτό που ζω εγώ, είτε ψυχολογικά είτε σωματικά, αν περνάω καλά ή αν δεν περνάω καλά. Το θέμα είναι να βρεθώ εγώ, να διευθύνω εγώ με τον τρόπο μου να διαχειριστώ τα προβλήματά μου και να μην βάζει ο κάθε γονιός το δικό του θέλω πάνω από το θέλω των παιδιών του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ την Ειρήνη. Νομίζω ότι είναι καιρός και έχετε μεγαλώσει τώρα να δραστηριοποιηθείτε σε τοπικό επίπεδο και να αυξήσετε το δυναμισμό σας με τις άλλες νεαρά άτομα που έχετε εκεί, να ηγηθείτε εσείς των συλλόγων και να καλείτε τους γιατρούς και να σας εκπαιδεύουν και τους γονείς για να πούν αυτά τα οποία, όπως λέμε σήμερα εδώ. Να επισημάνω κάτι. Δεν αφήνουν γονείς τα παιδιά τόσο πολύ. Εγώ προσωπικά ανεξαρτητοποιήθηκα από τη στιγμή που βρέθηκα στο νοσοκομείο. Κάποτε θα πρέπει. Άλλοι γονείς μπορεί να μην τα αφήνουν, όταν τα παιδιά μεγαλώνουν, θα πάρουν και τα ενία της αρρώστιάς τους στα χέρια τους. Όταν βρίσκεσαι σε διάλογο με ένα γονιό παιδιού στη θέση που είσαι εσύ και σου λέει ότι πώς μιλάς και δεν μπορείς να μιλήσεις, γιατί βρέθηκα σε μια τέτοια κατάσταση την πρώτη χρονιά, θεωρώ πως είπα, ας ήταν το παιδί σου εδώ, ας το παρότρινες να έρθει, ας το έδινες το κίνητρο να έρθει, για να μπορούμε να μιλήσουμε επίσης ώρες. Αυτό που εμείς οι γονείς δεν μπορούμε να το καταλάβουν, τα νέα παιδιά σήμερα είναι πιο απελευθερωμένα και μπορεί να κάνουν περισσότερες συναντήσεις σε τέτοιο επίπεδο της ηλικίας σας και να ανεξαρτοποιηθούν και να πάρουν την ευθύνη και τις παθήσεώς τους στα χέρια τους. Λοιπόν, με τον Χρήστο τον Μαρκόπουλο τώρα.
Καλησπέρα και από τη Θεσσαλονίκη. Θα είμαστε 3 άτομα και το καλό είναι ότι πιάνουν διαφορετικές βαθμίδες. Κάθε ηλικία διαφορετικά αντιμετωπίζει το διαβήτη. Έχουμε μια μαθήτρια, μια φοιτήτρια και ένα που τελειώσει τις σπουδές ή μια εργαζόμενος, 4ωρος, από τους πρώτους που θα φύγουν με τα νέα μέτρα. Εγώ δεν θέλω όμως να πω για μένα. Θα ήθελα να πω για μας, γι' αυτό αφήστε με τελευταίο. Δηλαδή, αυτό το θέμα με την ινσουλίνη. Πολύ ωραία βγαίνει σε σύνθημα δηλαδή. Στις πλάτες των διαβητικών συμφέροντα πολυεθνικών. Γιατί αυτό είναι. Ξεκάθαρο. Την κυρία να πηγαίνει μέχρι τη Θεσσαλονίκη να παίρνει την ινσουλίνη. 50 ευρώ θα της κοστίσει για να πάει. Με τη βενζίνη έτσι πως έχει πάει. Λοιπόν, αφήστε με τελευταίο. Αν θέλετε να ακούσετε, κλείστε μου το στόμα από τώρα. Όχι, θα σε ακούσουμε τελευταίο και θα τα πεις όλα. Λοιπόν, Η Χρύσα. Ναι. Εγώ έχω από 3,5 χρονών διαβήτη, είμαι 22, είμαι από Κοζάνη, σπουδάζω στη Θεσσαλονίκη μαθηματικό. Ο διαβήτης δεν μπορώ να πω ότι με έχει δυσκολέψει τη ζωή μου, αντίθετα, επειδή γενικά έχω την τάση να φιλοσοφώ τα πράγματα, νιώθω από μικρή ότι μου έχει δείξει ποιοι είναι οι πραγματικοί άνθρωποι που βρίσκονται δίπλα μου. Δηλαδή, όταν κάποιος θα αντιμετωπίσει περίεργα κάτι τέτοιο που είναι κάτι τόσο απλό, σημαίνει πως δεν αξίζει να είναι κοντά μου. Και αυτό το νιώθω πραγματικά, δεν το λέω ως κάτι περίεργο. Βέβαια, επειδή είχα σε πολύ μικρή ηλικία διαβήτη, 3,5 χρονών, η αλήθεια είναι πως όταν ήμουν μικρότερη, όσο να είναι, δηλαδή το έλεγα στα πιο κοντινά μου άτομα, δεν το έλεγα σε όλους. Βέβαια, ίσως να ήταν και λάθος μου τώρα που μεγάλωσα και το σκέφτομαι. Αλλά από τότε που ενηλικιώθηκα είμαι υπερβολικά άνετη με το θέμα. Δηλαδή και πιστεύω ότι το πώς θα το μεταφέρει στον ξένο κόσμο εξαρτάται από το πώς θα το πάρει και ο ίδιος. Αν εγώ νιώθω ότι έχω κάποιο πρόβλημα, εννοείται ότι θα το νιώσει και ο άλλος. Αν εγώ είμαι άνετη, γιατί να μην είναι άνετος κι ο άλλος. Αν δηλαδή εγώ είμαι άνετη και ο άλλος έχει πρόβλημα, σημαίνει ότι δεν αξίζει. Και γενικά αυτό που έχει σημασία για μένα είναι οι γονείς γενικότερα στα παιδιά και αυτό πιστεύω παίζει μεγάλο ρόλο, να είναι άνετοι με το θέμα ή π.χ. να νιώθει το παιδί ότι ενδιαφέρονται γι' αυτό και για την ψυχολογία του γενικότερα, να το συμβουλεύουν να μιλάει, να μην το βλέπει ως ταμπού, να συμμετέχει σε οργανώσεις που υπάρχουν και άλλα άτομα που έχουν διαβήτη, γιατί βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Τουλάχιστον εμένα όταν ήμουν μικρότερη, που είχα συμμετέχει σε κάποιες κατασκηνώσεις που είχαν και τα άλλα άτομα διαβήτη, αυτό με βοήθησε πάρα πολύ ψυχολογικά, έτσι. Γιατί και η εφηβεία είναι μια περίεργη ηλικία. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τη Χρύσα. Νομίζω ότι περιέγραψε τις διαταραχές που έχει ένας έφηβος, που πραγματικά η εφηβεία είναι μια ηλικία που κάνει την επανάστασή της και ο κάθε έφηβος και πολύ δε περισσότερο το άτομο με σαχαρώδη διαβήτη που θέλει να ανεξαρτοποιηθεί από το οικογενειακό περιβάλλον και τις περισσότερες φορές θέλει να βγαίνει με την παρέα του, να τρώει, να μην δείξει ότι έχει την πάθησή του και να συμμετέχει στις διατροφικές κρεπάλες που μπορεί να κάνουν και οι συνομήλικοι του, εκεί θέλει μια περισσότερη διακριτική προσέγγιση το θέμα και μια εκπαίδευση τόσο από το γονεϊκό περιβάλλον όσο και από τον ίδιο τον έφηβο, που όταν θα ξέρει ότι θα βγει το απόγευμα ή το βράδυ έξω με την παρέα του, να έχει λάβει τα μέτρα του, να έχει κάνει παραπάνω ινσουλίνη του, να έχει φάει λίγο λιγότερο το μεσημέρι, ώστε να του επιτρέπονται αυτές οι εντός εισαγωγικών διατροφικές κρεπάλες.